Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο μαγειρικής εδώ στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να σας δείξω μια πανεύκολη και πεντανόστιμη σούπα που είναι βάλσαμο για το στομάχι, ειδικά αν είσαι άρρωστος ή άρρωστη. Κατσαρόλα. Πλένω πάρα πολύ καλά 130 γραμμάρια ρύζι γλασέ και το ρίχνω στην κατσαρόλα. Ανοίγω τη φωτιά και ρίχνω 1,5 λίτρο βραστό νερό και βράζουμε το ρύζι για περίπου 10 με 15 λεπτά μέχρι που να μαλακώσει. Σε ένα μπολ θα ρίξω 400 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι 2% όλυμπος ή 2 κεσεδάκια. Χυμό από μισό λεμόνι, ένα κρόκο από ένα μέτριο αυγό και με ένα σύρμα ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Μία κουταλιά της σούπας αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή 15 γραμμάρια, ανακατεύω καλά. Και τώρα με μια κουτάλα θα πάρω λίγο από το νερό που βράζει το ρύζι και ρίχνουμε σιγά σιγά το νερό και ανακατεύουμε συγχρόνως. Θα χρειαστούμε άλλη μία φορά. Και τώρα ρίχνω το μείγμα μες στην κατσαρόλα. Δύο κουταλάκια του γλυκού αλάτι, πιπέρι. Χαμηλώνω τη φωτιά και τώρα πάμε να ετοιμάσουμε το μυρωδικό μας το λάδι με το θυμάρι. Θα χρειαστώ ένα μπρίκι. Ανοίγω τη φωτιά μου, 40 γραμμάρια ελαιόλαδο. Θα κόψω φρέσκο θυμάρι, εσείς μπορείτε να βάλετε αποξηραμένο. Ανακατεύουμε και είναι περίπου έτοιμη η σούπα. Το αρωματικό λάδι μας είναι έτοιμο και το βάζουμε μέσα στη σούπα. Ανακατεύουμε με την κουτάλα και η σούπα μας είναι έτοιμη. Αυτή τη σύσταση θέλουμε, κοιτάξτε πόσο βελούδινη είναι. Και τώρα πάμε να σερβίρουμε. Λίγο φρέσκο θυμάρι, λίγο φρέσκο ελαιόλαδο και τέλος από πάνω θα βάλω λίγα κρουτόν. Και τώρα πάμε να δοκιμάσουμε. Η πιο γευστική σούπα, ό,τι καλύτερο για το στομάχι. Να τη δοκιμάσετε. Περιμένω να τη φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε να σας δίνουμε ωραίες συνταγές. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.